Θέλεις φτηνά και καλά ρούχα? Μείνε. Λοιπόν, σε ξεκινάω. Μπλουζάκι μακό μόνο με 4 ευρώ. Εδώ, διαθέσιμο σε 10 χρώματα. Από medium μέχρι 3 extra large. Ένα. Βερμούδα αθλητική, βαμβακερία 100% στα 6 ευρώ. Διαθέσιμη σε 5 χρώματα. Από medium μέχρι 3 extra. Όλα αυτά που βλέπεις είναι μεγάλα μεγέθη. Οπότε μην αγχώνεσαι, σίγουρα σου κάνουν. Μπλουζάκι με γιακά, πικέ, μόνο 9 ευρώ. Και αυτό σε 10 χρώματα από medium μέχρι 3 extra. Πάμε να σου δείξω εδώ μπλουζάρες με 9 ευρώ. Πάμε. Εδώ, 9 ευρώ. Πάνω από 30 σχέδια διαθέσιμα. Βαμβακερά 100% από medium μέχρι 3 extra. Κοίτα εδώ, σχέδια. Εδώ άλλη μεγάλη προσφορά. 5 μπλουζάκια με στάμπα, 25 ευρώ. Διαθέσιμο από medium μέχρι 3 extra. Οι στάμπες είναι τώρα, τι να σου πρωτοδείξω. Έχει πάνω από 200 σχέδια. Βλέπεις, πέφτουν κάτω, δεν χωράνε. Λοιπόν, εδώ, βερμούδα αθλητική στα 12 ευρώ. Ελληνικής κατασκευής, βαμβακερία 100%. 10 σχέδια διαθέσιμα. Μετά, βερμούδα ανδρική τρίκλονη. Είναι το χοντρό το πανί. Το πετσετέ. Δεν υδρώνεις, δεν παθαίνεις τίποτα. Εδώ, χρωματάρες. Πάμε να δείξουμε λίγο εδώ. Και σε μεγέθη μέχρι 2 έξτρα. Τι άλλο να σου δείξω, Πάμε λίγο να δούμε λίγο τα μεγάλα μεγέθη. Θα σου δείξω ένα παντελόνι jean. Πάρα πολύ μεγάλο μέγεθος. 52. Είναι υπερμέγεθος. Χωράμε μέχρι 180 κιλά εδώ πέρα. Έχει έρθει μεγάλη συλλογή σε υπερμεγέθη. Οπότε, εσείς που είστε λίγο πιο oversize, είμαστε έτοιμοι να σας εξυπηρετήσουμε. Πάμε να δούμε λίγο τα μεγάλα τα μπλουζάκια. Πάμε λίγο στα μεγάλα τα μπλουζάκια. Πού είμαστε, από εδώ, για έλα. Εδώ. Λοιπόν, πικέ 6 extra large και φτάνει μέχρι 9, στα 19 ευρώ. Γνωστής ελληνικής εταιρείας, δεν λέμε το όνομα για ευνόητους λόγους. Άλλα σχέδια εδώ, πάλι στα 19 ευρώ. Εδώ έχουμε πάνω από 50 σχέδια θέσιμα. Βερμούδα που σου είπα, επίσης τεράστιο νούμερο, στα 27 ευρώ. Και μετά εδώ η συλλογή με τα μεγάλα μεγέθη στα 15 ευρώ. Μακό, βαμβακερά, πενιέ όλα. Πάρα πολλά σχέδια διαθέσιμα. Στα δείχνω εδώ. Λοιπόν, πάμε μια βόλτα. Όχι, δεν θα πάμε μια βόλτα. Σε αφήνω. Θέλω να έρθεις ή στη Νίκαια Πίντουραλ 222 ή στο Περιστέρι Σφακιών 50 να δεις όλη τη συλλογή για αυτό το καλοκαίρι. Σε ευχαριστώ πολύ.